Η σοφία της ζωής δεν κρύβεται σε βιβλία, ούτε περιορίζεται σε σχολικές αίθουσες. Ζει μέσα σε κάθε άνθρωπο που έχει περπατήσει τον δρόμο των δεκαετιών, που έχει νιώσει χαρές και πίκρες, που έχει δοκιμαστεί από τις δυσκολίες και έχει βγει δυνατότερος. Η παλιά σοφία, αυτή που κουβαλούν οι ηλικιωμένοι μας, δεν είναι απλώς μια σειρά από συμβουλές, είναι ένας θησαυρός εμπειρίας, μια πυξίδα που μπορεί να μας καθοδηγήσει σε έναν κόσμο που συνεχώς αλλάζει. Η σημερινή εποχή χαρακτηρίζεται από ταχύτητα, τεχνολογική πρόοδο και συνεχή ανανέωση. Ωστόσο, όσο και αν προχωράει η κοινωνία μας, οι βασικές αξίες και οι αλήθειες της ζωής παραμένουν ίδιες. Οι ηλικιωμένοι γνωρίζουν καλά ότι η ουσία δεν βρίσκεται στα καινούρια μέσα, αλλά στη σταθερότητα των αρχών. Ο λόγος τους κουβαλάει βάρος, όχι γιατί έχουν διαβάσει περισσότερα, αλλά γιατί έχουν ζήσει περισσότερο. Η αξία της υπομονής. Μία από τις πιο σημαντικές αρετές που οι ηλικιωμένοι μας διδάσκουν είναι η υπομονή. Σήμερα όλα γίνονται γρήγορα. Επικοινωνούμε άμεσα. Αγοράζουμε με το πάτημα ενός κουμπιού, ακόμα και οι σχέσεις μας μοιάζουν να έχουν επιταχυνθεί. Όμως, η παλιά σοφία μας υπενθυμίζει ότι τα σημαντικά πράγματα χρειάζονται χρόνο. Ένα δέντρο δεν μεγαλώνει μέσα σε μια νύχτα, χρειάζεται χρόνια φροντίδας για να ριζώσει. Έτσι και οι σχέσεις, οι στόχοι, τα όνειρα. Οι ηλικιωμένοι μας μιλούν συχνά για την αξία της αναμονής, για τη δύναμη που έχει το να αντέχεις χωρίς να βιάζεσαι. Η υπομονή δεν είναι αδυναμία, όπως πιστεύουν πολλοί νέοι. Είναι πνευματική δύναμη, μια αρετή που σε βοηθάει να αντιμετωπίζεις τις καταιγίδες της ζωής χωρίς να χάνεις τον δρόμο σου. Οι άνθρωποι που έχουν φτάσει σε προχωρημένη ηλικία γνωρίζουν ότι η ανυπομονησία καταστρέφει, ενώ η ψυχραιμία σώζει. Οι αξίες της οικογένειας. Η οικογένεια ήταν πάντοτε το κέντρο της ελληνικής ζωής. Στις παλιές εποχές, όταν οι γειτονιές ήταν πιο δεμένες και τα σπίτια γεμάτα φωνές, η οικογένεια λειτουργούσε ως το στήριγμα όλων. Οι ηλικιωμένοι κρατούν ακόμη ζωντανή αυτή την αξία και μας την υπενθυμίζουν. Για αυτούς, η οικογένεια δεν είναι απλώς άνθρωποι που συνδέονται με αίμα, είναι ένα δίκτυο αλληλεγγύης, φροντίδας και αγάπης. Όταν ο κόσμος έξω γινόταν δύσκολος, η οικογένεια ήταν το λιμάνι. Οι ηλικιωμένοι γνωρίζουν ότι τα υλικά αγαθά χάνονται, αλλά οι δεσμοί αυτοί είναι αδιάρρηκτοι όταν χτίζονται με σεβασμό και αφοσίωση. Η παλιά σοφία μας καλεί να φροντίζουμε τους γονείς, τα παιδιά, τα εγγόνια. Μας θυμίζει ότι η αγάπη που μοιραζόμαστε μέσα στην οικογένεια είναι η πραγματική κληρονομιά, πολύ πιο σημαντική από χρήματα ή περιουσίες. Η δύναμη της απλότητας. Στον κόσμο μας κυριαρχεί η πολυπλοκότητα. Θέλουμε συνεχώς περισσότερα. Τρέχουμε πίσω από νέα αποκτήματα, από γρήγορες απολαύσεις. Οι ηλικιωμένοι, όμως, μας θυμίζουν την αξία της απλότητας. Οι μεγαλύτερες χαρές βρίσκονται στα πιο απλά πράγματα. Σε έναν περίπατο στο χωριό, σε ένα γεύμα με φίλους, σε μια καλημέρα που λες από καρδιάς. Οι παλιοί ήξεραν να ζουν με λίγα και να είναι ευτυχισμένοι. Δεν είχαν ανάγκη από πολυτέλειες για να χαμογελάσουν, τους αρκούσε η συντροφιά, η υγεία, η γαλήνη. Η παλιά σοφία μας δείχνει ότι η ευτυχία δεν αγοράζεται. Καλλιεργείται μέσα μας, όταν μαθαίνουμε να εκτιμάμε όμικρον με τόνο τι ήδη έχουμε. Η απλότητα είναι πηγή ελευθερίας, γιατί μας απαλλάσσει από την ατέρμονη επιθυμία του περισσότερου. Η αξία της μνήμης. Οι ηλικιωμένοι είναι οι φορείς της συλλογικής μας μνήμης. Κουβαλούν μέσα τους ιστορίες πολέμου, αγώνα, φτώχειας αλλά και χαράς, δημιουργίας, νίκης. Κάθε φορά που αφηγούνται, δεν μεταφέρουν απλώς γεγονότα, μεταδίδουν το πνεύμα μιας εποχής. Σε έναν κόσμο που ξεχνάει εύκολα, εκείνοι μας θυμίζουν από που ερχόμαστε. Χωρίς μνήμη, ένας λαός χάνει την ταυτότητά του. Οι ηλικιωμένοι κρατούν ζωντανή τη φλόγα των παραδόσεων, των αξιών, της ιστορίας. Όταν ακούμε τις διηγήσεις τους, δεν είναι μόνο νοσταλγία, είναι μάθημα ζωής. Η παλιά σοφία μας διδάσκει ότι το μέλλον δεν μπορεί να χτιστεί αν δεν σεβαστούμε το παρελθόν. Και οι ηλικιωμένοι είναι οι φύλακες αυτού του παρελθόντος. Η σημασία της υγείας. Όσο νέοι είμαστε, συχνά αμελούμε την υγεία μας. Θεωρούμε δεδομένο ότι το σώμα μας θα μας ακολουθεί σε όμικρον με τόνο, τι και αν κάνουμε. Όμως, οι ηλικιωμένοι ξέρουν καλύτερα από τον καθένα πόσο πολύτιμη είναι η υγεία. Μας διδάσκουν ότι πρέπει να φροντίζουμε το σώμα μας, να το σεβόμαστε, να το ακούμε. Δεν χρειάζονται ακριβές θεραπείες ούτε περίπλοκες δίαιτες. Μερικές απλές συνήθειες, καθαρή διατροφή, λίγη άσκηση, αρκετός ύπνος μπορούν να μας προσφέρουν χρόνια ποιότητας. Η παλιά σοφία μας θυμίζει ότι
Η πρόληψη είναι καλύτερη από τη θεραπεία. Οι ηλικιωμένοι που ακολούθησαν αυτόν τον κανόνα ζουν συχνά περισσότερα και υγιέστερα χρόνια. Είναι ένα μάθημα που πρέπει να πάρουμε στα σοβαρά. Η αξία της συγχώρεσης. Με τα χρόνια, οι άνθρωποι καταλαβαίνουν ότι το μίσος και η πικρία δεν ωφελούν σε τίποτα. Οι ηλικιωμένοι, έχοντας δει φιλίες να χάνονται και σχέσεις να καταστρέφονται από εγωισμούς, γνωρίζουν ότι η συγχώρεση είναι κλειδί για την εσωτερική γαλήνη. Η παλιά σοφία μας διδάσκει ότι δεν συγχωρούμε για τον άλλον, αλλά για εμάς τους ίδιους. Όταν κρατάμε κακία, δηλητηριάζουμε την ψυχή μας. Όταν αφήνουμε πίσω μας το παρελθόν και συγχωρούμε, απελευθερωνόμαστε. Αυτό είναι ένα από τα πιο δύσκολα αλλά και τα πιο πολύτιμα διδάγματα που μπορούμε να πάρουμε από τους ηλικιωμένους. Η καρδιά τους, κουρασμένη από τα χρόνια, έχει μάθει να μην βαραίνει άλλο με άχρηστα βάρη. Η σημασία της κοινότητας. Οι παλιές κοινωνίες ήταν δεμένες. Οι άνθρωποι βοηθούσαν ο ένας τον άλλον. Οι γείτονες ήταν σαν οικογένεια. Οι χαρές και οι λύπες μοιράζονταν. Οι ηλικιωμένοι μας θυμίζουν αυτήν τη δύναμη της κοινότητας. Σήμερα ζούμε πιο απομονωμένοι. Κλείνουμε την πόρτα μας και σπάνια ξέρουμε ποιος μένει δίπλα μας. Κι όμως, η παλιά σοφία μας καλεί να ξαναχτίσουμε δεσμούς. Η αλληλεγγύη, η προσφορά, η φιλία είναι όπλα ενάντια στη μοναξιά και την αποξένωση. Οι ηλικιωμένοι γνωρίζουν ότι όταν η κοινωνία λειτουργεί ως σύνολο, τότε και οι αδύναμοι προστατεύονται και οι δυνατοί ισορροπούν. Ο σεβασμός στον χρόνο. Ένα από τα πιο σημαντικά μαθήματα που δίνουν οι ηλικιωμένοι είναι η αξία του χρόνου. Ο χρόνος είναι το μοναδικό αγαθό που δεν επιστρέφει. Όσο περνούν τα χρόνια, τόσο περισσότερο κατανοούμε πόσο γρήγορα κυλάει. Η παλιά σοφία μας συμβουλεύει να μην το σπαταλάμε σε μικρότητες, σε άσκοπες διαμάχες, σε περιττές ανησυχίες. Κάθε στιγμή έχει αξία και πρέπει να τη ζούμε πλήρως. Οι ηλικιωμένοι συχνά λένε «Ζήσε το τώρα, γιατί αύριο δεν ξέρεις αν θα έρθει». Ο σεβασμός στον χρόνο μας διδάσκει να δίνουμε προτεραιότητα σε όμικρον με τόνο, τι πραγματικά μετράει, στην αγάπη, στη δημιουργία, στη φροντίδα των ανθρώπων γύρω μας.